she loved Blossoms More 2024 movie. Τι κάνετε εδώ τα αγοράκια μου? Βάζουμε ζωάκια μέσα σε μια ντουλάπα και τα στέλνουμε σε μια άλλη διάσταση. Πέρα από τα όρια του χωροχρόνου. Τι πάει να πει αυτό? Το ψάχνουμε. Εσένα σε συμπαθάω. Και γιατί να το κάνεις αυτό? Γιατί να στείλεις κάτι εκεί? Και αν στείλεις κάτι εκεί, μπορείς να ελπίζεις ότι θα γυρίσει και κάτι από εκεί. Οι νεκροί δεν μπορούν να γυρίσουν πίσω. Φύσα.